Δεν βουλτρείτε, αλλά Εγώ το... Το γενικό αυτή είναι κάτι λέει. Εσύ... Κάτσε τώρα θα κάνει το δικό σου, κάτσε τώρα θα γραφεί και ο δικός του. Είναι τζιπέ. Ουρά. Βάρει όρη να πώς με... Τι κάνεις ρε μαλάκα. Κάτσε τώρα θα κάνει το δικό σου, κάτσε τώρα θα γραφεί και ο δικός του. Είναι τζιπέ, περίμενε. Πείτε μου λίγο ποιοι είσαι από... Κούρπε, Γιάννης, Γιάννης για τον Παύλα. Αλέκος. Και ο Αλέκος μαζί σας είναι. Έλα στο άνθρωπο μου. Ωραία. Παιδιά, για ποιο λόγο σκοτώσατε τον Εκαβίτη, αυτό θέλω να μάθω. Δεν θέλω να μάθω τι έχετε. Θα σου πω τώρα Έλα. εγώ. Άκου. Λοιπόν, έρχεται ο Εκαβίτης, Ναι. σκοτώνουμε ένα άτομο εδώ πέρα επειδή έχει πληγωθεί κλπ. Έρχεται ο Εκαβίτης εδώ πέρα, του λέω Εκαβίτη φύγε. Μου λέει όχι, όχι, θα έρθω να τον δω. Λέω Εκαβίτη φύγε σου λέω, δεν του βγάζω όπλο τίποτα. Ναι, παιδιά, ακούστε με λίγο. Πρέπει να τσεκάρει ο Καβίτης για να κάνει όλους τους respawn. Ωραία, το τσεκάρει. Το τσέκαρε. Και άκουσε με λίγο. Και περίμενε κάτι άλλο ο Σμούγι. Τον είχα εγώ τον τυπά, σλάς πιάσε και του χώνω χέντα. Και ο Εκαβίτης το σήκωσε. Εκαβίτη, όντως έγινε αυτό. Και έχω και κλιπ. Έχω κλιπ όλο. Περίμενε. Εκαβίτη, όντως έγινε αυτό. Κανένας δεν έπιασε κανέναν. Ο τύπος τράβηξε όπλο μόνο. Έσπασε χαρακτήρα. Έσπασε χαρακτήρα για να του πω τι θα ήταν στο LRP άμα ήταν. Δεν μπορείς να το πεις αυτό όμως, Καφούλη. Δεν μπορείς να το κάνεις. Είναι λάθος. Είναι λάθος RP. Ούτε για να το ενημερώσω τι θα ήταν λάθος RP. Θα το καταλάβει ο άλλος. Άμα κάνει fail RP, θα το. Γενικά, ρε φίλε, θα το καταλάβει κάποια στιγμή ο άλλος ότι έχει κάνει fail. Ούτως ή άλλως γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, κατάλαβες. Εσείς το παίζετε κανονικά το σκηνικό μέχρι να έρθει το staff. Κατάλαβα. Και fail να είναι το σκηνικό. Δεν μπορείς να σπάσει χαρακτήρα. Σταφ, κάτι άλλο. Το Ναι, παιδί ήταν ακόμη ένα παιδί που παίζαμε το σκηνικό, ωραία. Το παιδί, το σκοτώνουμε και τον Εκαβίτη και το παιδί. Δεν έρχεται καν Εκαβίτης άλλος να τον ελέγξει και κάνει respawn το παιδί. Να σημειωθεί. Το παιδί. Εντάξει, παιδιά, πέθανε το παιδί. Ναι. Έκανε respawn. Τα ξεχνάει όλα. Ωραία, παιδιά, θέλετε να το σπάσουμε. Όχι, Εκαβίτη. Αυτή έχει προηγηθεί ένα μεγάλο RP και εγώ θέλω να του μπαουλιάσω. Έχει ξεκινήσει ένα πολύ μεγάλο. Έφαγε χέντα το παιδί. Έφαγε χέντα, αλλά δεν Ωραία, πέθανε. Τα χάσα όλα. Όχι, εμένα ο Ρόκος εχθές που ήμουν support. Ρε παιδιά, μιλάτε όλοι μαζί, δεν καταλαβαίνω. Άκου, εγώ σου μιλάω, λοιπόν. Έλα. Εχθές που ήμουν εγώ support που με εξυπηρετούσε ο Ρόκος, ωραία, και είχα μπλεχτεί σε ένα σκηνικό, με πατάνε χέντα και επειδή έκανα respawn, μου βάλε ποινή, ωραία. Το παιδί δεν γίνεται να κάνει respawn άμα δεν τον ελέγξει Εκαβίτης. Και ο άλλος... Πες μου λίγο τα ID του. Πες μου βασικά, ποιος σας σημάδεψε. Πριν πόσα λεπτά. 5 λεπτά. Και άμα θες να δεις ποιος το σκότωσε 9-3-1. Που το σκότωσε κιόλας. Και ο άλλος ο φίλος του, επειδή τους ακολουθούσαμε, τους βρήκαμε. Μετά που σκότωσε τον Εκαβίτη, ναι. Και επειδή... Όχι, πριν έρθει ο Εκαβίτης, και τους κυνηγούσαμε. Έχει κλείσει το παιδί, παιδιά. Ωραία. Βρες τον φίλο του. Ποιος είναι ο φίλος του. Ο φίλος του είναι εδώ μέσα στο σπίτι, έχει καμπερωθεί μέσα στο σπίτι, δεν βγαίνει. Ποιος τον σκότωσε, ποιος τον σημάδεψε. Σίγουρα τον έχουμε σημαδέψει πριν. Έχουμε σημαδέψει πριν, άμα πας να δεις τα logs μου λίγο. Πριν πόσα λεπτά. 20 λεπτά, μισά λεπτά. Και άκου να δεις, μου κι ακούς. Το παιδί, ξέρω εγώ, τους βρίσκουμε εδώ πέρα στο σπίτι, ενώ το παιδί δεν έχει κινητό τίποτα πάνω του. Λέει στον δικό του να μην βγει από το σπίτι και κάθεται από την ώρα που είναι αυτός κάτω, κάθεται πάνω στο σπίτι. Ναι. Και επίσης, εκτός αυτού, εγώ αυτό που απορώ με τον Εκαβίτη είναι πως εγώ του πατάω χέντα και ο Εκαβίτης μπορεί και το σηκώνει. Υπάρχει κάποια περίπτωση να πετύσω. Και ο άλλος έχει κλείσει, παιδιά. Πρώτα. Να πω. Ναι.
άμα τον πατούσατε χέντα δεν θα μου άφηνε το σύστημα να το σηκώσω. Το παιχνίδι. Ναι, παιδιά, λοιπόν, ακούστε με λίγο. Επειδή είναι λίγο χαζομάρο όλο αυτό και έχει γίνει combat lock και δεν μπορεί να συνεχίσει το σκηνικό, τόσο πάμε εδώ. Όχι, Σταφ, αυτοί μου έχουν. Αυτοί θα φάνε την ποινή του για combat lock. Όχι, Σταφ, αυτοί μου έχουν κλέψει ένα σκαρέλ και μια πεταλούδα, ωραία. Ωραία, μπρο. Έχουν κάνει quit. Τι να κάνω εγώ τώρα. Τι να κάνω. Μπορείς να μου πεις τι να κάνω. Δεν μπορούν να φάνε μπαν ενώ είναι που. Θα φάνε ban. Ωραία. Πάνε για πόσες μέρες. Είναι combat lock, θα φάει μια μέρα ban. Μια χαρά, μια χαρά. Παιδιά, δεν μπορώ. Είναι έτσι, τόσο είναι η ποινή για combat lock. Και ένα warning, ωραία, κομπλέ. Ωραία. Τώρα τον Εκαβίτη, ρε παιδιά, επειδή έσπασε χαρακτήρα, μπορεί να είναι καινούριος, θα του τη χαρίσω αυτή τη φορά. Σταφ, έλα εδώ. Απλά, Εκαβίτη, άκουσε με λίγο. Δεν βγαίνουμε ποτέ εκτός χαρακτήρα. Και ποτέ όμως, έτσι. Και όταν κάνεις report, δεν θα λες κάλυψε και θα συνεχίσεις κανονικά το σκηνικό, θα το δει το staff και μόλις τελειώσει θα το κόψουμε. Άμα είσαι καινούριος τώρα, είσαι καινούριος. Ναι, λίγο. Ωραία. Να σου πω την αλήθεια. Ωραία. Μισό λεπτό. Και όταν σε σημαδεύει κάποιος, οφείλεις να κάνεις value of life. Αυτό τίποτα άλλο. Οκ. Ναι. Εκαβίτη, όταν σε σημαδεύουν όπλα, θα φεύγεις, θα καλείς αστυνομία. Αυτό θα κάνεις στη χειρότερη. Δεν μπορείς εσύ να το παίξεις τα Ο φίλος δεν με σημάδεψε ως ψύχος το παιδί. Φαίνεται στα λόγια. Θες πραγματικά τώρα να δείξω κλιπ. Όχι, παιδιά, Εκαβίτη σε έχει σημαδέψει, φαίνεται στα logs. Σταφ. Τώρα, παιδιά, δεν χρειάζεται να το συνεχίζουμε άλλο. Οι δύο θα πάνε. Ωραία, Σταφ, έλαμε λίγο 681 ID. Γιατί εδώ τα παιδιά αυτοί κλέβουν πολλά οχήματα και. Ποια ρε παιδιά. Αυτοί που θα φάνε μπαν κλέβουν πολλά οχήματα, έλα μια 681. Κάνε μια DV τη μηχανή αυτή. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, καλή συνέχεια. Όμως, εγώ τώρα θα σου το πω στα ίσια. Επειδή κάνανε μαλακία αυτοί και κάνανε quit, εγώ τώρα έχασα ένα σκαρέλ και μία πεταλούδα. Ωραία. Πόσα όπλα έχετε, ρε παιδιά? Εγώ δεν έχω όπλο. Πού κολλάει αυτό? Τίποτα δεν έχουμε. Ρε παιδιά, δεν έχει να κάνει τώρα. Δεν μπορώ εγώ να κάθομαι να κυνηγάω αυτούς και να τους τα παίρνω τα όπλα. Όπως να μπουν, να μπω στο αμάξι που έχει μπαγκάρι. Ποιο αμάξι? Εδώ στο GTR. Άμπηκα. Έκανα μαλακία, φάνε μπαν. Δεν μπορώ να κάνω κάτι τώρα. Δεν μπορώ να συνεχίσω το σκηνικό κάπως. Σου πάει αναγκαστικά. Εάν μπορείς, σε παρακαλώ, στα φακό μου, κάνε clear αυτά που κλέψαν, γιατί τώρα περιμένουμε να κατεβούν για να τους τα πάρουμε και απλά κάνουν quit για να τα σώσουν, είναι μαλακία για μένα. Ναι, θα φάνε μπαν γι' αυτό. Όποιος το τρώει μπαν, τα χάνει όλα ό,τι έχει πάνω του. Ωραία, κομπλέ. Εντάξει, φιλάκια παιδιά, καλή συνέχεια. Τσάου. Φλογητές, σου σώσα τη μηχανή σου, την έχω σώσει. Περίμενε, μιλάμε με τον παιδιά του Σέσκο πρώτα. Εσείς θέμα έχετε, εμείς μαλάκα παίξαμε τώρα fight μαζί με τους Ομέρτα, τανκάραν full τις χέντες μέχρι αηδείας, φάγαν 11 άτομα τέτοιο, χέντα. Μισό λίγο, μένετε με ακούστε, απλά μόνο να ακούτε. Πες να δείτε, εδώ πέρα φίλοι μας Σέσκο, βάζονται άτομα για να κάνουν ένα σκηνικό. Είμαστε 13 άτομα είμαστε εμείς τώρα, δηλαδή άμα εμείς είμαστε 10. Και 10, 23 άτομα. Δέστε μάγκες, πρέπει να ζήσετε το χρόνο. Τι εννοώ? Πρέπει να αγοράσουμε vest και διάφορα άλλα πράγματα. Αυτά ούτε εμείς τα έχουμε, θα πάμε να αγοράσουμε τώρα. Χρειαζόμαστε τουλάχιστον 1-2 ώρα για να οργανωθούμε. Τόσο θα μας πάρει. Για να αγοράσω εγώ σε ένα βαριά, να πάμε μίλα μετά να πάρω βαριά στους δικούς μου. Να πάρω μετά να κατεβώ πόλη, ξανανεβώ πόλη. Να τους τα κουμπώσω, να τους οργανώσω, να τους πω πώς θα το παίξουμε το σκηνικό. Πού θα πάρουν position, πού θα πάρουν κάλυψη και αυτά. Θέλει δουλίτσα. Ακόμα λίγο. Αυτή η νάρκος συνέχεια πηγαίνουν στο 50-20 πάνω στο τέτοιο. Στο αστεροσκοπείο, στη μαλακία. Θα μας ξέρεις ποιο εννοεί. Εμείς θέλουμε να αγοράσουμε τώρα βαριά. Να το κάνουν. Για τον κύριο λόγο. Δεν έχουν κάνει εμένα μαλακία. Αλλά από τη στιγμή που έχω μαλάκια, αλλά μπορώ να σου παίξω και εγώ μαλακία. Ωραία, ναι. Για κύριο λόγο πρέπει να αγοράσουμε βαριά από εσάς. Το πιο κύριο. Δηλαδή έχουμε ρε φίλε 500 κάπου μαύρα που πρέπει να πάρουμε βαριά. Τι έχω 5 βαριά, έχω λίγο στη βίλα. Πάμε μαζί πάνω και αγοράζουμε βαριά. Ή τουλάχιστον.
Ομερτά, όλοι. Τσιμπούκια, γιατί κρυβεύεστε όλοι. Ναι, επειδή κάνω GoPro εγώ streams καμιά φορά και δεν ενημερώνω τον τα παιδιά. Το πρωί π.χ. από τις 10 η ώρα έκανε stream μέχρι τις 1. 70 άτομα είχα στο stream που κάνα. 70 άτομα. 72 βασικά, 74 από εκεί βάζα. Ρε φίλε, δεν ξέρω τι γίνεται. Εγώ έχω 1500 followers στο blog, αλλά μέσω με τα game ξέρω που είναι η βίλα. Τώρα εδώ πέρα δεν θα είναι εγώ λεφτά να είμαι στη βίλα. Μέσα. Δεν σας πω, θέλετε να πάμε απλά, δεν ευθύνομαι εγώ άμα γίνει μαλακία. Εγώ το μόνο που μπορώ να κάνω είναι τα βαριά. Θέλω να δω πόσα άτομα. Πόσα άτομα είμαστε εδώ πέρα? 13 άτομα είμαστε εμείς. Πόσο, 13 άτομα. Οκ. 23 άτομα είμαστε. 13 άτομα. Ποια όπλα θέλουμε? Ή τα κάπα, Θέλετε ή τα κάπα, θέλετε IC, ό,τι θέλετε. Ή τα κάπα θα πάρουμε όλοι. Μισό λεπτό λίγο να τα υπολογίσω και να σκάσουμε π.χ. και τα 13 άτομα και εκείνη την ώρα να τα παίρνουν πάνω τους. Κατάλαβες τι γίνεται? Το άμα γίνει μαλακία, να παιχτεί εκείνη ώρα στο σκηνικό στα σούπια. Εμένα βγάλετε το όπλο από πάνω μου. Πόσα κάνουν τα ΙΤΑΚΑΠΑ? Πόσο? Πόσο κάνουν τα ΙΤΑΚΑΠΑ? 17.800. Λοιπόν, βγαίνουν 231 κάπα, σου δίνουμε 240, οκ. Κλεμμένα, άδεξε. Λοιπόν, κανονίσου, θα σκάσουμε με 3 ελικόπτερα εμείς πάνω. Βασικά, δεν θα έρθουν δικοί μου πάνω. Και ο λόγος είναι ότι τζάμπα θα έρθουν. Εσένα θα πάρουμε μόνο και θα πάμε μαζί για να τους τα δεις κατευθείαν. Θα έρθετε φάντα να με πάρετε, περιμένω εδώ πέρα εγώ. Οκ. Ελάτε με το φάντα από το μαγαζί μου να με πάρετε. Οκ. Ωραία, πέρα μάζεψε τους δικούς σου και ελάτε φάντα, σας περιμένω. Οκ. Άρα τι κάνουμε? Εσείς θα σας πω τι θα κάνετε τώρα. Ακούς. Για τη συνάντηση θα πάμε έτσι. Ναι, εννοείται. Έλα ρε. Ωραία. Δεν θα σε αφήσω έτσι. Big Ακού. Μισό λίγο. Εμένα μην με βάλεις στο πρόγραμμα. Περίμενε λίγο ρε πράγμα. Ό,τι είναι μπίξους θέλω Ναι. δύσκολο και σε το βλέπουμε δουλειά. Τι? Περίμενε. Ήρθε. Αυτή τη στιγμή δεν γίνεται να πάτε. Αυτή τη στιγμή δεν μπορείτε να πάτε, θα σας πω εγώ τι θα κάνουμε. Καταρχάς, θέλω να φοράτε ρούχα Daltons, όλοι, βασικά θα σας πω τι θα κάνουμε. Και εγώ ρε μαλάκα. Δεν τα έχω γράψει. Μισό λίγο. Μισό λεπτό. Πρέπει να στείλει πως είναι στα πλώδους, να ξέρετε. Μάγκες, να ξέρετε, όποιος θέλει καλό πιλότο για ελικόπτερο, πείτε μου. Έλα ρε. Να. Πιστόλι πάνω μου, δεν έχω βαρύ. Παιδιά, εγώ δεν έχω τίποτα από όπλα, ξέρετε. Γενικά δεν έχω τίποτα. Λοιπόν, Γιάννη, πόσα μαύρα έχουμε σπίτι που έχουμε στύψει? Ωραία.
Παίρνουμε γύρω στα... Ωραία. Χαρακιά, μετά σε θέλω. Κι εγώ. Μάγκες, ναι, ποιος μπορεί να οδηγήσει σε ελικόπτερο? Εγώ. Ωραία, θα πάμε να νοικιάσουμε. Ό,τι θέλετε. Πόσο κάνει ένα μεγάλο ελικόπτερο? Το Super Πολύ το κάνει 12.000. Πάω. Ωραία, μισό λεπτό. Όχι, θα το νοικιάσετε τώρα. Θέλω να μου πει ένα αφημί ο Τζονάκος που είναι πιλότος. Τζονάκο, ένα αφημί. Αφημί μισό. Ναι. 9.25. Αυτά για το ελικόπτερο. Ένα τηλέφωνο, ένα αφημίο κορπέ. 681. Αυτά για το ελικόπτερο. Δεν καταλαβαίνω, τι εννοείς για το ελικόπτερο? Θα πας να νοικιάσεις ένα ελικόπτερο για να μετακινήσουμε. Ναι, για να νοικιάσεις και να μετακινήσουμε τα παιδιά. Αύριο θα το κάνουμε με τον έτσι και θα έχει η μαφία μας ελικόπτερο. Δεν θα χρειαζόμαστε να το νοικιάσουμε. Λοιπόν, σας είπα, θα βγαίνω έξω με γκέλικ και από πάνω θα είναι 2-3 ελικόπτερα. Σας έδωσα το λόγο μου. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι γίνεται. Λοιπόν. Κάτω στο αεροδρόμιο, δεν έχει αλλάξει αυτό. Ναι, θα πάτε κάτω στο αεροδρόμιο. Θα πάτε κάτω στο αεροδρόμιο. Και όταν με ενημερώσω εγώ τον Γιάννη στον ασύρματο, θα πρέπει να είστε 8 άτομα στο τέτοιο. Στο ελικόπτερο. 5-4 στο ένα, 4 το άλλο. Και κάποιοι κάροι. Σκάμε με τη μία στον καντελέρο, αγοράζουμε τα όπλα. Δεν έχει τα μαύρα του. Τώρα τι κάνετε? Αναμένετε να δώσει όπλα στου ΕΣΚΟ. Θα κάτσω εγώ πάνω να δω με έχει άτομα και θα ενημερώσω τον Γιάννη να σας φέρει πάνω να σας δώσω εγώ τα όπλα. Άρα τι κάνετε? Αυτό που έχετε να κάνετε για πρώτο βήμα είναι να αναμένετε να δω πουλήσω τα όπλα στου ΕΣΚΟ. Πού θα πουλήσω τα όπλα στου ΕΣΚΟ, μετά δίνω όπλα σε εσάς. Ωραία. Γιάννη, τώρα λίγο να τους κρατήσεις, να δεις λίγο ποια άτομα θα είναι και αυτά, όσο άτομα δεν είναι να αποχωρήσουν, για να έχουμε πάνω κάτω μια καταμέτρηση τι μας γίνεται. Επίσης, θέλω να βοηθήσεις την Ανούλα να φτιάξει ορκισμό για τις γυναίκες. Ή το έχει ανεβάσει η Artemis εδώ. Το έχει ανεβάσει η Artemis. Θέλω να πω, Ανούλα, θέλω να φτιάξεις μια τα ρούχα σου, γιατί στο σκηνικό θέλω να είσαι με τα ρούχα, μα γίνεται. Μπορείς. Ωραία. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Μπορώ να... Πες, κορπέ. Λοιπόν, αυτούς που θα πάρω εγώ στο ελικόπτερο να πάνε φάντα τώρα. Δεν θα σου πω εγώ ποιους θα πάρεις. Θα πάρεις τον Αλέκο. Αλέκο, φάντα. Οκ, περιμένω τον άλλο να κατέβει. Τον Χαρακιά. Ωραία. Τον Ευλογητό. Ωραία. Και είμαστε αυτοί, έτσι. 4. Ο Γιάννης θα πάρει τον άλλο τον Γιάννη, τον Γκίνγκ, αυτούς. Και άμα έρθει και η Ανούλα. Ανούλα. Η Ανούλα έχει φάει μπαν. Όντως. Αύριο στις 9 το βράδυ θα μπορεί να πει. Ωραία. Αυτό που χρειάζομαι, Ανούλα, είναι όταν τα παιδιά είναι στο σκηνικό, να μην μιλάμε με ένα ασύρματο, αλλά άτομα που δεν εμπλέκονται στο σκηνικό, γιατί τους αποσυντονίζουμε. Το μόνο που θέλω να ανοίγει ένα live ο Γιάννης, ώστε να κοιτάτε λίγο τα παιδιά. Ωραία. Τα άτομα που είπα λοιπόν, συναντηθείτε με τους δύο πιλότους με ονόματι Κεφάλας και ο Τζονάκος, ο Γιάννης, που είναι δύο πιλότοι, για να μπορείτε να δείτε πού μπορείτε να συναντηθείτε. Αυτό που θέλω, μην μου πείτε εγώ είμαι αυτόν τον πιλότο, εγώ με αυτόν πάω τον πιλότο, εγώ με αυτόν. Όπου δεις μπαίνεις. Τώρα είπα εγώ τα ονόματα έτσι, αλλά κάποιος με μπερδευτεί. Clan Man the best line, δεν θα το κάνουμε το πρόβλημά μας αυτό. Ας κάτσουμε εκεί πέρα. Άμα παίξουμε, παίξουμε. Γιάννη, όση ώρα λοιπόν τα παιδιά αγοράζω όπλα, θέλω να πας σε ένα vest shop, στην Candy Shop που έχει vest, και να σηκώσεις γύρω στα 10 vest. Το έχεις. Ωραία, έρχονται τα παιδιά να με πάρουνε. Ωραία. Που δεν έχεις. Πώς έχεις?
Ναι, θα σου τα δώσω μετά. Πόσα είναι, πάνω από 100.000 είναι. Α. Ωραία, και θέλω και να τους πάρεις και 10 χάπια. Σου δώσω εγώ τα λεφτά. Οκ. Εγώ δεν πάτησα να βγει. Εσύ πάτησες μόνο. Κάποιο πάλι θα πέσει. Θα είμαι στο κάτω κόλλο για να πάω να πουλήσω τα βαριά. Για αν θέλω να τους οργανώσεις, τους δώσεις από τώρα βέστια χάπια. Και να... τέτοιο. Και να περιμένετε να τους έχω σήμερα αυτό το πάνω με τα ελικόπτερα, έτσι. Να είστε έτοιμοι. Πόσα ρε μπρο. Ωραία, τσίκαρετ δώσεις, τσίκαρετ. Πώς θα το κάνουμε. Τι έχω. Ναι, CBD, ναι. Ελάτε φάντα. 14 έχω πάνω μου, τέλος πάντων. Ωραία. Λίγο ησυχία, ωραία. Χαρακιά σε μένα. Λοιπόν, Φάντα, ερχόμαστε. Γιατί σας έχασα. Φύγατε, το ελικόπτερο έφυγε. Φάντα πάμε ρε, Φάντα. Α, οκ. Δεν μου είχε φορτώσει. Έλα, Λάκης. Όχι. Τι έκαθες. Μου βλέγεται ακούς. Έλα. Έλα, Φάντα. Φάντα είμαι, ρε. Ωραία. Είμαι το κίτρινο ελικόπτερο. Τώρα, φορτώνω. Είμαι το κίτρινο μάμα. Και κάτι άλλο που για πριν, ευλογητέ, την μηχανή σου δεν έχουμε πάρει τίποτα από μέσα και έχει σωθεί. Τι? Η μηχανή σου που είπες ότι έχει πράγματα μέσα, δεν έχουν κλέψει τίποτα και δεν έχει κάνει DP staff, οπότε είσαι κομπλέ. Είσαι σίγουρος? Ναι, αυτό που πήγαμε εκεί πέρα, Αρμάξουλο, που φάγανε και μπαν. Γιατί φάγανε μπαν αυτοί? Γιατί κάνανε DP. Για να μην χάσουν το βαρύ
Πήραν από μένα. Περίμενε. Αυτοί γιατί φάγανε... Γιατί τους βρίσκουμε, βγάζω όπλο στον έναν, το βάζω στο κεφάλι του, του λέω κάνω ό,τι να κάνει, μπλα μπλα. Το σκοτώνουμε για να κάνουμε και καλά να δελάσουμε τον άλλο να βγει από το σπίτι του. Δεν έβγαινε από το σπίτι του, ήρθε ο Καβίτης που ήταν φίλος τους, τον σηκώνει, σκοτώνουμε τον Καβίτη, φέρανε τα μπλα μπλα, βγήκαν εκεί οι τρεις φέγγοι, φάγανε. Βρήκε, έλα πάνω. Ναι. Κύριε, μπράβο. Κύριε, Ξαναπες άλλη μια... Πού είσαι... Αλεκό. Καλά. Εδώ με σηκωμένα χέρια είμαι, στο κίτρινο μαύρο ελικόπτερο. Πώς αρέσει. λέμε στο κάτω όποιος με χρειαστεί, μην έρθετε για σπάμ, μόνο όταν είναι για επίγουσα ανάγκη. Δεν έχει. Ωραία, θα μιλήσω εγώ με τον Σέσκο, άραξε. Θέλω να τους μαζέψεις όλους. Θέλω να τους μαζέψεις όλους παιδιά, λίγο να μιλήσει ο Μπικ. Θέλω να τους μαζέψεις όλους στο Φάντα. Τώρα τα έχω πάνω μου. Καλά πάμε. Εδώ είναι. Αυτό είναι super volito carbon. Super... Ακούς, το super...
ο πιλότος από το άλλο ελικόπτερο να ξέρει όταν είναι μέσα και πατήσει το U, θα σου λέει κάτω you have the key, ότι πήρε στα κλειδιά. Να ξέρει. Ότι μπορεί να το κλειδώσει και να το ξεκλειδώσει. Οκ. Φάντα. Εγώ φάντα είμαι, αλλά έχω κάνει reload, να ξέρετε. Ωραία, δεν εσύ καλά γίνεις. Hold on to your butt. I'm driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. Driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down that line, and it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time away, driving in my car. Ρε μαλάκα, σοβαρευτείτε πάνω, ρε μαλάκα, σοβαρευτείτε πάνω, ρε. Ναι, φόρα το ρούχο σου και ανέβα πάνω με τα παιδιά, εκεί που είναι όλοι. Ναι ρε μαλάκα, ευθεία δεν τους βλέπεις, έτοιμοι στημένοι να μας περιμένουνε. Άμα δεν φύγει ο Κυριμπάμπης, ρίξτε το χέντα. Όντως, ανέβα πάνω με τα παιδιά. Αυτή είναι άντρες έτοιμοι για όλα. Δεν σε εδώ πάνω, πως κοίτα πίσω, σε κοιτάνε, κοίτα. Αγριεύουνε, κοίτα. Κάτσε, βρούμε κι άλλους άλλοι 10 άτομα. Κολοδάς. Εσύ με το κόκκινο για σένα το κάνω. Η τσάντα ποιο νούμερο είναι?
Έλα. Πάνε πάρε το γαλάζιο το αμάξι και ένα όχι βεστ, κουκλής. Πήγε το αμάξι. Πάνε μέσα ένα γκαράζ, δεν πήρε, πάνε μέσα ένα γκαράζ. Δεν έχω. Νικολή, άνοιξε smart. Μην το σπάσετε παρακαλώ. Α, πρέπει να μπω εγώ πρώτα. Φύγε! Να μπω εγώ πριν πρώτα. Φύγε να τη μέση. Έσπασα το τζάμι για χάρη σας. Άντε πάτε. Ναι. Ωραία κουμπλέ, άμα δεν είναι... Και κάποιος να το φέρει παρακαλώ μετά, γιατί έχει πράγματα μέσα. Ναι, κάψτε το. Αρκεί να μην μπορεί να κανείς να ανοίξει το προπαγκάζι. Έχει πράγμα. Δεν έχω όπλα και τέτοια, ρε. Φαγητά έχω και νερά. Νικολή, στο φέρνω πάλι, ρε. Τι? Στο φέρνω πάλι το σμαρτάκι. Καλησπέρα, δε. Θα μου πω. Ο Γιάννης, ρε, σου δώσει βέστη. Όχι, ήταν ο Μάγκερ. Σοκολάτα ρούφημα έχει εδώ μέσα, ρε μαλάκα. Σου πήγα. Εγώ, έλα, μπροστά σου. Με το ice. Το κουμπώνω τώρα ή μετά. Έχουμε ήδη ένα κουμπωμένο, Γιάννη. Όντως. Ναι. Εγώ δεν έχω. Ούτε εγώ έχω. Εγώ δεν έχω κουμπωμένο που μου έδωσες πριν. Το κούμπωσα τώρα. Το κουμπώσετε εμένα. Κάποιος παίρνει φεύγει. Θα μπορούμε τελικά 2 να έχουμε σύνολο. Έχουν μείνει ακόμα 3 βεστ, μαγιές. Πάει ο άλλος με το ελικόπτερο, ρε. Θες να βγάλω μόσχα? Και γαμό είναι, έτσι. Α, κολπάκια και τέτοια. Δεν με πειράζει, ρε. Εγώ ξέρω τι θέλω, να σου πω. Θέλω να είμαστε π.χ. 7-8 αμάξια κάτω. Γκέλικ, ο ένα πίσω από το άλλο. Και αυτά ρε φίλε να πετάνε ακριβώς από πάνω. Ωστόσο θα γίνει μονακιά, αυτό δεν είναι από πάνω. Π.χ. στη 100 μέτρα προς το έξω έχει όχημα.
Έχω χάπι διπλής, αλλά εγώ έχω πάρει και το CBD τσίγκαρε. Ό,τι θέλω μπορώ να πάρω ελικόπτερο. Απλά θέλω ένα ελικόπτερο που Μισό διπλό είναι, ρε. Αλλά δεν υπάρχει ελικόπτερο που δεν έχει πάρει τίποτα. Όχι, άστα. Ωραία, άρα ένα μεγάλο θέλουμε. Ωραία, Και έτσι είναι καλό. Ωραία, μέχρι τώρα θα είσαι μέσα. Θα είμαι τώρα, όσο μπορώ θα είμαι. Sorry. Εγώ έχω. Εγώ είμαι κομπλέ. Ναι. Το οποίο να είναι σαΐτα, να κάνεις ελεύθερες κινήσεις και ένα επίσημο. Να μην μπορεί να φάει ξύλο εύκολα, πώς να το πω, να το πυροβολάνε και να αντέχει. Ωραία, δηλαδή αυτό και το χέλι. Το λες και έτσι, ναι. Ωραία, εντάξει, άρα 2 ελικόπτερα θα πάρουμε αύριο. Έγινε. Ωραία, αν μου πει ένα και το άλλο μετά, ποιο θέλετε να πάρουμε για πρώτο? Για μένα το επίσης. Εγώ λέω το Super Volito. Εσύ. Ναι, ελέγχεται και Εσύ ποιο θες, μπρο? Super Volito και εδώ. Εσύ. Και βγει η πλειοψηφία. Άρα Super Volito. Εγώ άκου λίγο γιατί πρέπει να Super Volito. Το Super Volito, ωραία, μπορείς ας πούμε να τους κάνεις και σαν κυριλάτος εκεί, αλλά είναι και πιο μικρό. Ναι, αλλά το που το πυροβολέσουν θα αρχίσει να βγάζει ζημιά. Με τη μία. Αυτό δεν θα αντέξει πολύ στον αέρα. Θα το φτιάξεις. Δεν γίνεται όλα να είναι θετικά. Έχουμε και αρνητικά. Ναι. Εγώ δεν έχω, αλλά μην μου δώσεις, μετά δώσε μου, γιατί θα πάω πάνω και να τους δώσω όλα αυτούς. Δεν θα το δούμε όλα στην πορεία. Μπορεί να μας τα βγάλει να τα δοκιμάσουμε. Δεν μπορούμε, δεν έχουμε τη δικαίωμα. Έχουμε δικαίωμα. Άμα μπορείς να το κάνουμε λίγο γρήγορα, γιατί το ελικόπτερο έχει και φωνή. Είναι καλά ρε φίλε, είναι μια ώρα σίγουρα. Ναι, αλλά εντάξει, αν... Θα το δούμε, γυρνάμε και πάμε και τα ξαναβγάζουμε. Έγινε, χωριστό. Ελάτε, φάντα. Ωραία. 3 ώρες έχετε άνετα, μου λέει το παιδί. 3 ώρες άνετα έχετε. 3 ώρες έχετε άνετα. Αντέχουν 3 ώρες άνετα. Δηλαδή το σκηνικό θα ξεκινήσει 3 η ώρα. Όχι, αντέχουν ελικόπτερα 3 ώρες και παραπάνω. Να μην σβηστούν. Το σκηνικό θα πάνε να τους δώσω όπλα. Ωραία. Θα πάω να τους δώσω όπλα. Τους αφήνω αυτούς. Έρχομαι, παίρνω εσάς, σας πάω πάνω. Είμαστε πένα. Δεν θες να σε πετάξουμε απευθείας με το ελικόπτερο, θα φτάσεις πολύ πιο γρήγορα. Θα έρθουν να με πάρουν αυτοί εδώ, δεν μπορώ να πάω μόνος μου έτσι. Είναι και αυτοί. Γι' αυτό θα έρθεις με συνοδεία από το ελικόπτερο. Δεν θα σε πειράζει κανένα. Δεν ξέρω ρε Γιάννη. Ρε θα με πάνε αυτοί πάνω ρε. Αυτοί είναι 4 ελικόπτερα. Τι λέει, θα έρθουνε, τι λέει. Ποιος μιλάει ρε μαλάκα? Εδώ γάτο είμαι, εδώ γάτο. Α, έλα ρε μαλάκα. Περιμένω να έρθουνε ρε μαλάκα, ξέρω και εγώ. Να μην είσαι το βασίλειο μου γκαστρώσει να πούμε το σίγουρο τώρα. Να αντέχονται. Καντάκτη, για να προσγειωθούν, καντάκτη. Μην μπείτε. Να προσγειωθούν αυτοί πρώτα. Ή όχι. Άσου, θα πάμε να την πίνει. Κάτω, βάλ' το κάτω. Ωραίος. Πάμε λίγο να τους πνίξουμε. Έτοιμος, Big, ακούς. Καλησπέρα.
Γεια σας μάγκες. Μ' ακούτε, δεν μ' ακούτε ρε. Να πεις. Έλα μάγκες, πάμε. Ναι, έλα, έτοιμοι είμαστε εμείς. Έλα ρε μαλάκα, έχω πει στο ελικόπτερό σου να πούμε, στο Χασαφή, πάμε αυτό. Δεν θα έρθουν οι δικοί μου. Μετά θα έρθουν οι δικοί μου, μετά θα έρθουνε. Πάμε να βγάλω μόνο και θα πάμε όλοι μαζί μετά. Πήγαμε. Ωραίος, λοιπόν, πάμε καλή. Εγώ δεν βάζω καν τσέρμπι. Και το όπλο δεν δικαιολογείται με την τσάντα. Κανονικά σε περισσότερες φορές θεωρείται ότι η τσάντα η μεγάλη κουβαλάει το βαρύ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει στο σερβερ αυτό. Όχι το backpack. Όχι το backpack. Θέλει τσάντα τέτοια. Η μεγάλη. Βλέπεις σαν και αυτή που έχω βάλει εγώ εδώ πέρα. Ναι, αυτό. Θέλετε να βάλουμε αυτή, όλοι. Εμείς θα περιμένουμε εδώ μέχρι να γυρίσουν. Έλα, πάνε να του ζώσω όπλα και μετά πάμε εμείς να πάρουμε όπλα. Έλα, ναι, τσάντες, έλα, μην το κοιτάω. Έχεις μαύρα πάνω σου, Γιάννη. Έχεις μαύρα πάνω σου. Πάνε σπίτι, βγάλε 200 χιλιάρικα, έφυγες. Ναι, πάνε. Το ελικόπτερο. Πάνε, για να είστε έτοιμοι. Γιατί πρωτού να το πιάσουν τον κάντιλερ, δεν είμαστε και πέρα πολλά άτομα. Γιάννη, γρήγορα, ανέβα. Πάνε βίλε να πάρουν μαύρα. Σέλι, καμί! Ρε μαλάκα. Κατάλαβες για ποιο λόγο θέλω να γίνει αυτή η νέα... Τέλος πάντων, άστα. Πού πήγες, Αλέξ? Στη δουλειά του μόνο, ρε μαλάκα. Βλέπω τον Άγιο Πέτρο τώρα. Πού είσαι όμως? Ναι ρε μαλάκα. 4 λεπτά. Ωραία. Κάλεσε κάπου. Όχι, ΕΚΑΒ πηγαίνετε το. Ναι. Ποιος και πού είναι ο Αλέξης, δεν ξέρω. Δεξιά κάτω ρε, δεξιά κάτω. Στην αποθήκη της πάντα πήγε. Δεν έχω και όχημα, αυτό είναι μαλάκι. Μη περπατάτε για να μην μας... Έλα. Ναι. Άλεξ, πού είσαι ρε? Τα έχω κάνει κοινή δηλαδή. Έχεις κάνει spawn? Έχω κάνει κοινή, εδώ στο live. Κατέβαρε! Φύγε εσύ μπες μέσα στη βίλα, εγώ που πάρω περίμετρο πάνω. Να είμαστε εκεί δύο safe. Ωραία.
Έρχεται αστυνομικό, να μην φαίνεται ότι είμαι εκεί. Αστυνομικό λέω, ασθενοφόρο. Ναι. Ναι. Όχι, θα πάμε όλοι μαζί. Πρέπει να πάρουμε την παιδιά, δεν μπορούμε να τους αφήσουμε πίσω. Πρώτα πρέπει να πάρουμε όπλα, ρε, εσύ, δεν πρέπει. Πώς το κάνω dealer, ρε. Ωραίος, λοιπόν, σου δίνω το όπλο. Ωραία, ελάτε καντήλερ. Ωραία. Το ελικόπτερο να δουλεύετε. Ναι, μην ανεβαίνετε στο ελικόπτερο, γιατί αν πάσα στιγμή μπορεί να πάρει μπρος. Ήταν συνολικά πάνω, ρε. Εγώ είμαι εδώ. Και εγώ εμπλεγητός εδώ είμαι. Και εγώ εδώ. Ανέχουν και οι δύο. Στο άλλο ελικόπτερο, στο άλλο, στο μπλε. Αδερφέ. Παιδί μου, πάτε να μπω σε αυτό εγώ, γι' αυτό ρε. Γιάννη, πήγαινε κάτω στο beat και πες ότι είμαστε έτοιμοι. Σιγά σειρμάτω, σας περιμένουμε πάνω. Μου δίνετε σε μένα τα μαύρα, κάνω το άλλη μια ευθεία και σας δίνω όπλα. Εντάξει κύριοι. Ναι. Ωραία. Εγώ έχω όπλο, θα είμαι πάνω στο ελικόπτερο, θα κάνω περίμετρο. Ωραία, θα πετήσω από πάνω. Ωραία. Όλοι είναι, έχουν πάρει περίμετρο γύρω στις 20 άτομα είναι. Τους έχω δώσει βαριά, μου δώσαν και 13 χιλιάρικα καβάτζα και... Περιμένω εσάς, θα σας πάρω τέτοιο Γιάννη, ΑΚ τέτοιο τους πάρω, θα σας πάρω. Όχι ΑΚ, το ΙΤΚ, αυτό το ωραίο. Ναι, είναι ωραίο και καλό μου λέγα. Απλά τι είναι να κάνετε κάτι το γρήγορα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Το Ice είναι καλύτερο να ξέρετε. Λοιπόν, πού είναι ο δικό σου, περίμενε, θα τους φέρεις σε σύρματο. Περίμενε.
Μπείτε όλοι στην ασήμαντα τους Daltons. Ελάτε όλοι στο δικό μας στο Discord. Όλοι οι έσκους στο δικό μας στο Discord. Τον μαζευτούμε όλοι μαζί. Και οι δύο ομάδες μαζί. Μισό, μην μιλάει λίγο κανένας. Ήρθατε, ωραίοι. Προσέχετε πότε το προσγειώσετε. Γιατί είναι τριγύρω έχει ελικόπτερα. Πως αφήνετε και το ένα αγεράκι θα πετάει από πάνω, ποιος έχει αυτός που έχει το όπλο. Όλοι στον dealer, μια ευθεία, όλοι έτσι δεν έχετε όπλο τον dealer. Μια ευθεία θέλω. Ωραία, μου δίνεις τα μαύρα και φεύγεις. Είστε όλοι εδώ, ναι, με τα μαύρα είμαι. Είστε όλοι εδώ. Ναι. Όσοι οδηγάνε να ανεβαίνουν πάλι πάνω. Έφυγες, ούτως απλό. Ποιος είναι όπλο φεύγει, μάγκες. Ποιοι δεν έχουν όπλο. Ερχόμαστε, δύο άτομα. Εμείς που είμαστε οδηγοί δεν παίρνουμε τώρα, έτσι. Όπλο, παίρνεις όπλο. Το κατεβάζεις και έχεις παίρνεις όπλο, αδερφέ. Σου τι πώς θα παίξεις. Οκ. Στον dealer, μάγκες, στον dealer όλοι, μάγκες, στον dealer είμαι, μάγκες, μια ευθεία όλοι. Σαν μύγες πήγαινετε, μάγκες, από εδώ και από εκεί. Όχι σκόρπιοι. Σας παρακαλώ πολύ. Ποιον δίνει όπλο φεύγει, Έλα, μάγκες, ποιος άλλος είναι. Εγώ ευλογητός. Έρχομαι κι εγώ. Έλα, γορίνα μου. Okay. Είναι εργαλείο, να ξέρεις. Εδώ, μεγάλε. Και τώρα που περιμένουμε. Αναμένετε να πάρουν όλοι και φεύγουμε και πάτε όλοι φάντα. Έχετε πάρει όλοι, μένει κάποιος που δεν έχει πάρει. Μιλάω σύρματο. Κάποιος που δεν έχει πάρει όπλο, να με ενημερώσει τώρα γρήγορα. Ωραία, πήρατε όλοι. Να τη φάντα. Πάρτε λιμπείτε στο ελικόπτερο και καλάτε φάντα. Βασικά θέλω το Γιάννη. Πού είναι ο Γιάννης? Είμαι στον dealer εγώ. Πού, τα μαύρα να σε δώσω. Έχουμε ρέστα, 110.000 ρέστα. Περίμενε. Θα πας βέλα και έρχεστε φάντα. Είναι έξω από το... Έχει έρθει, απλά βγες από την πόρτα και θα το δεις στο μπλε. Φάντα ή βίλα να το αφήσουμε. Μη σε με μάρετε λίγο ασύρματο, να μισώ να ανταλλάξω ασύρματο με τους δικούς τους, μισό λεπτό. Ωραία, θα πάμε όλοι μαζί εκεί πέρα γιατί δεν πρέπει να αναμένουν οι δικοί μου. Ωραία, λοιπόν, όλοι οι δικοί μου μετά τη βίλα έρχεστε στο ρισκοπείο. Φύγαμε. Ναι. Ωραία. Στο ρισκοπείο, αφήνετε τα βίλα, αφήνετε τα πράγματα και έρχεστε στο ρισκοπείο. Ωραία. Πάμε. Μιλάμε το δικό του στον ασύρματο in-game, στο ράδιο. Αφήνετε τα πράγματα. Δεν έχουμε μερική Big Jake. Ναι, παρακαλώ, ποιος? Ευλογητός, είμαστε Ναι. με το μπλε ελικόπτερο. Πάμε φάντα, περιμένουμε. Και όταν Όχι, έρθετε, όχι, πάμε... όχι. Έχετε κάποιον δικό σας που να έχει πάνω του μαύρα?
Μισό λεπτό. Όχι. Ωραία, έρχεσαι στο μπλε ελικόπτερο αστεροσκοπείο. Αστεροσκοπείο, οκ. Έγινε. Το κίτρινο ελικόπτερο πάει βιλά. Ναι, φεύγει. Ήδη αναχωρεί. Ωραία, έρχεσαι στο αστεροσκοπείο μετά τη βιλά. Έχει κάποιος βεστ πάνω τους δικούς μας. Για μένα δεν μου δώσετε βεστ. Δεν θα χάμπεις. Στο αστεροσκοπείο κατεβαίνουμε ή όχι? Στο αστεροσκοπείο πετάτε από πάνω μέχρι να σας δώσω εγώ έγκριση. Οκ. Στα 5 μέτρα με 10 πετάτε από πάνω. Ευχαριστώ πολύ κύριε για την οργάνωση, είστε άψογοι. Συνεχίζουμε έτσι. Συγχαρητήρια μάγκες. Ότι με ενημερώνετε. Ευχαριστώ. Θες να χαμηλώσεις λίγο να τσεκάρουμε? Παίρνω από πάνω του. Χαμηλώσεις κιόλας. Δεν πρέπει να έχει τίποτα. Η Έσκο είναι, κατεβαίνετε κανονικά, το άσπρο όχημα είναι η Έσκο. Μάλακα, μια GoPro θέλω τώρα, όλο αυτό που γίνεται να το καταγράφω θέλω. Καλό είναι τα ελικόπτερα να μπουν στη σειρά το ένα δίπλα στο άλλο. Δεν γίνεται, θα χτυπούσουν οι έλικες, ρε. Τι? Ναι ρε μαλάκα, στη σειρά όλα μα γίνονται. Κάτω. Έτσι, βρήκαμε τη γωνίτσα μας εκεί. Α, την πήραν οι άλλοι. Εμείς μπροστά τότε. Στο άλλο τετράγωνο, το πρασινό. Είναι λίγο πιο μικρό, αλλά δεν πειράζει. Θέλω κάποιος να μου πει τα ρούχα μας κατέβα από το όχημα, από το ελικόπτερο τους. Είμαστε όλοι εδώ μάγκες. Λίγο αριστερά, μπράβο. Α, το δω, οκ. Προσέξτε, κάπου καλά βάλτε τα. Μπράβο ρε πιλοτάρες μου! Κεφάλα φωνητό, πιλότο στο πετρό. Πάμε λίγο ρε μαλάκι, θα να τους κάνουμε μπόλα ρε, πάμε λίγο ρε. Είστε έτοιμοι για το γαμίζι, παιδιά, είστε έτοιμοι. Λοιπόν, έλα και πίσω, πάω μια πίσω, φτιάχνω τα ρούχα, οι άλλοι πάρτε θέσεις. Ο Έσκο θα βαρέται ανών. Πάμε λίγο ρε πετσαράδες, λοιπόν πάμε να πάρω θέση πίσω τη βίλα. Μισό λεπτό, Πού είναι ο άλλος? Ρε, πού είσαι ρε? Κανονική επέλαση, φίλε. Εύκολα να βάνεις Ντάλτονες εδώ. Έλα, η δική μου τι να κάνω, να πάμε περίμετρο. Η άλλη. Ωραία, πού να πάμε περίμετρο, από ποια μεριά θέλετε, από βουνό ή από εδώ, από το σπίτι? Μαγκές, όποιος σας βολεύει. Ωραία. Εμείς θα τους φέρουμε εδώ και θα τους φερμάρουμε κανονικά. Αλλά δεν παίξουμε σούτια. Θα τους φερμάρουμε γιατί είμαστε πιο πολλοί. Ακούς. Πού το ξέρεις, πώς θα το μεν αυτή? Πώς θα το μεν αυτή? Ποιος θα φερμάρεται? Σου μιλάω. Έλα. Ποιος θα φερμάρεται, τι λέει αυτός ρε? Δεν γνωρίζω, ρώτησε τον. Ποιος μου μιλάει? Για πες ρε μάγκα. Έλα. Ποιος θα φερμάρεται? Πού μιλάει μαχνιάς τώρα μπρο? Έλα. Ποιος μιλάει ρε? Έχει έρθει εκεί. Εγώ μιλάω ρε. Ποιος θα φερμάρεται, τι λέτε? Τι είσαι εσύ? Πού να μας με ζητάει? Τι είμαι, δώσ' με ένα λεπτό. Είσαι σίγουρος? Ρομπέρτο, ένα λεπτό ρε, γιατί έχω ένα θεματάκι εδώ πέρα. Έχουμε μουσαφιρέους. Αλλά μάγκες, τι γίνεται εδώ? Αλλά μάγκες. Έλα, σημαδεύεστε, ψηλά τα χέρια.
Πέθανα, μάγκες, πέθανα. Friendly. Εγώ πέθανα ρε. Τι είναι αυτό, τι έγινε τώρα ρε μαλάκες. Hacks χρησιμοποιούνε. Αυτό. Ρε μαλάκες, τι έγινε τώρα, δεν είμαστε όλοι μαζί ρε. Όλοι μαζί είμαστε, ναι. Και τι, μας κάνανε μουσιά. Αυτή είναι αντίπαλοι, τους πήγαν ψηλά και φύγαν. Αυτό είναι fake. Μας φάγανε μαλάκα, τι κάνουν αυτοί, κουμπωμένοι είναι μπρο. Μαλάκα, δεν είναι δύσκολο. Μη κάνετε report, μη κάνετε report, δίκη μου, μη κάνετε report. Δίκη μου, μη κάνετε report. Δίκη μου, μη κάνετε report. Ούτε respawn, κανένας. Γιατί θα φωνάξουν staff, η ασκό είναι fail αυτό. Δηλαδή τους στοχεύουμε. Τους στοχεύουμε και είμαστε περισσότεροι ρε μαλάκα. Άμα θέλουν κλιπ έχω, να ξέρετε. Μας κλέβουνε, να ξέρετε. Μου έχει βγάλει να κάνω σπούν εγώ. Τι κάνεις? Μαλάκα πίσω. Μαλάκα κουμπωμένοι είναι, μπρο, κουμπωμένοι είναι. Μαλάκα αποκλείεται να μην είναι κουμπωμένοι, να ξέρετε ρε. Ναι, ρε, απλά ρίχνανε σφαίρες και μας πετυχαίνανε. Δεν γίνεται ρε μαλάκα να τους πετυχαίνουμε. 20 άτομα είμαστε μαλάκα, μπρο, τι κάνουν αυτοί. Μαλάκα ρε ζήλι. Κι εγώ μια από τα ίδια ρε. Μας ψάχνουν κιόλας σιγλάκι. Έχουν κάνει report έσκο και λένε να περιμένουμε με staff μην κάνουν respawn, έχουν κάνει report. Εγώ προσωπικά δεν κατάλαβα καν πότε ήρθαν οι νάρκος. Φίλε, μέσα σου μιλάω, ούτε εγώ το κατάλαβα. Μάγκες, είναι φιλάδες, είμαστε 25 άτομα και είναι 5, είστε σοβαροί. Με το μέρα να πάρετε την πρωτοβουλία στα χέρια σας. Και να πεις όχι ρε που θα πάω support. Και μια ώρα να φάω, από τη στιγμή που έχω δίκιο, έχω δίκιο. Άστος ρε φίλε, και να σε λουτάρουν το κάνουν, άστος. Όχι, μας έχουν σηκώσει στον αέρα ρε. Ρε φίλε, άστος. Μπρο, δεν γίνεται να είναι 5 άτομα και να σκοτώνουν 20. Δεν γίνεται, να ξέρεις. Εγώ απαιτώ να ανοίξει ο μαχαίρος στο PC του. Απαιτώ να ανοίξει ο μαχαίρος στο PC του. Απαιτώ. Μπροστά σε όλους μας, να δούμε αν έχει hacks. Απαιτώ. Όποιος έχει αντίρρηση να το πει. Όποιος? Όποιος έχει αντίρρηση να το πει. Να ανοίξει το PC του να δούμε αν έχει hacks, όντως. Μαλάκα, μπορεί να μας παίρνουν τα πράγματα όταν είμαστε νεκροί. Ναι ρε, σου λουτάρουνε. Τραγικό. Εγώ στο μεταξύ έφαγα έναν και περνάει ένας δικός μου από μπροστά, τρώει κατά λάθος μία και τρώει και τον άλλον από πίσω του. Αλλά μετά τρώγα από το κέντρο. Εγώ ρε μαλάκα, πόσα friendly πες να κάνουμε. Και ένας δικός μου, ένας από τους δικούς μας, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Το χάλι. Γύρισε και με σκότωσε ρε μαλάκα. Μα δεν πρόλαβα να βάλω. Κι εγώ έφαγα ένα άτομο ρε μαλάκα. Καταρχάς και αυτοί ήταν ασπρούλιδες αυτοί, σαν τους άλλους ρε μαλάκα. Θα βγάλουν φωτογραφίες τώρα, μην πάστα. Και μα σας λέω, εγώ δεν πρόλαβα καν να βγάλω. Τελευταία μέρα είμαστε στο server σαν Daltons. Διασκεδάστε το τώρα που το έχετε άχτη. Μετά δεν θα έχει τίποτα. Είναι το θέμα, ήταν να παίζαμε ο ένας εναντίον των άλλων. Γι' αυτό υπάρχουν τα staff, φίλα μου. Γι' αυτό υπάρχουν τα support. Δεν θα κάνουν τίποτα. Αυτό το χαρήκαμε. Θα κάνουνε, φίλα μου. Γιατί γράφουνε, με γράψανε, στείλανε μήνυμα. Μου λένε μη φύγετε από το. Μην κάνετε respawn, έχουμε φωνάξει staff. Μου το είπανε. Κάνουνε BM τώρα ρε μαλάκα αυτοί. Αδερφούλη, μην ανησυχείς. Θα τα πούμε μόνο στο support. Αυτό. Έχουν ήδη κακό όνομα, ρε φίλε. Αυτό έχουν ήδη κακό όνομα. Κοίτα, θα σου πω, εγώ όταν ήρθα δεν είχα προλάβει καν να βάλω όπλο και απλά λένε σημαδεύεστε, δεν σημαδεύσανε καν. Αρχίσαν να περπατάνε προς τα μάξια τους. Και αυτοί φεύγανε. Ναι, και αρχίσαν να πηγαίνουν προς τα μάξια τους και απλά γυρίσανε και μας πάγανε. Για μένα, αν ξέρετε ποιο θα ήταν το πιο σωστό, με το που τους φέρναμε εκεί στον κύκλο, να τους σκοτώναμε χωρίς προειδοποίηση. Δεν γίνεται έτσι. Όταν έχουμε γόρι γίνεται έτσι. Να σου πω, δεν είναι BM όταν είσαι νεκρός και έχετε πάνω σου άλλος και σε σκοτώνει συνέχεια, σου ρίχνει. Ήτανε και οι Νιουέ, αυτοί που πήραν το μπλούδες, έχουν αλλάει αυτοί. Και τώρα τι θα γίνει όταν ξαναπαίξουμε το σκηνικό, θα έρθουν και οι άλλοι τώρα έτοιμοι. Αυτό. Όχι, οι άλλοι θα σπάσουν, θα πρέπει να σπάσουν, πρέπει να φύγουν. Ελάτε support δική μου. Ελάτε support δική μου, ναι, ελάτε όλοι support. Ελάτε support.